Και κύριοι, μουσική απολαυστική συντροφιά στην απόψινή εκπομπή, στον Εύξηνο Πόντο εδώ, μέσα από το Top Channel. Για σήμερα, μια και είπαμε ότι οι μέρες είναι γιορτινές, υποσχεθήκαμε, είχαμε εδώ και αυτό έχει γίνει τηλεοπτικά με τον φίλο μας από την Πτολεμαΐδα στο Μεσόβουνο, τον Χρήστο τον Ακριτίδη. Είχαμε πει πριν κάποιες εκπομπές ότι θα είναι εδώ, μέσω της εκπομπής εδώ, ότι η υπόσχεσή του να είναι εδώ μαζί με όλο του το συγκρότημα, το επιτελείο του, για να σας κρατήσει συντροφιά με τα τραγούδια του. Και γενικά εμείς να πούμε ότι, μια και είχαμε πει ότι Χρήστο θα δώσουμε και κάποια δώρα, θα σου δώσω το λόγο στη συνέχεια να μου παρουσιάσει όλους τους καλλιτέχνες. Να πούμε ότι είχαμε πει για κάποια δώρα, σήμερα θα δώσουμε 2 δώρα, βέβαια στη συνέχεια, και όταν θα πούμε εμείς για το ποια δώρα είναι αυτά. Να πούμε λοιπόν την καλησπέρα στον φίλο του Χρήστο Ακριτίδη. Τον ευχαριστούμε που είναι σήμερα κοντά μας. Μουσική του συντροφιά, γιορτινές μέρες, όμορφα, ζωντανά τραγούδια από τον Ακριτίδη Χρήστο. Χρήστο, το επιτελείο σου. Καλησπέρα. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα στους φίλους τηλεθεατές. Κρατήσαμε την υπόσχεσή μας. Είμαστε σήμερα εδώ ζωντανά με τους φίλους μου και συνεργάτες, τους οποίους και ευθύς αμέσως παρουσιάζω. Στη λύρα είναι ο Δημητράκης ο Ιωακιμίδης. Στα πλήκτρα είναι ο Φουντουκίδης, ο Δημητράκης από το Ροδοχώρι της Ναούσης. Ροδοχώρι Νάουσας. Στον ταούλι είναι ο Παπαδόπουλος ο Γιάννης από Ζευροχώρ. Από τους Ζευροχώρι. Γεια σου Γιάννη. Και στη συνέχεια στον επόμενο κύκλο έχουμε τον Χρήστο τον Ασφαλτίδη και την Έφη της Σιδερίδου. Και βέβαια, εγώ να ενημερώσω τους φίλους τηλεθεατές, μια που ξεκινάμε αμέσως την μουσική απολαυστική συντροφιά, ότι αργήσαμε απλά και μόνο γιατί είπαμε ότι θα είμαστε εδώ μεγαφωνικά, γενικά, λες και θα είμαστε σε κέντρο, σε κοσμικό κέντρο. Έτσι είμαστε εδώ στο στούντιο, ανοιχτά, και θα τους απολαύσουμε εμείς όλοι μαζί εδώ. Υγεία σε όλο τον κόσμο, χαρά, και εύχομαι ο καινούριος χρόνος να φέρει ειρήνη στον κόσμο. Ακριτίδης Χρήστος. Χρήστο, ξεκινάμε για όλο τον κόσμο, για την Πτολεμαΐδα ιδιαίτερα. Τρανταφυλλών στο χέρι να κρατώσεν, να είναι σε τρανταφυλλών στο χέρι να κρατώσεν, γίνοντες θέλω μυρίσκουμεν, γίνοντες θέλω φιλώσεν, γίνοντες θέλω μυρίσκουμεν, γίνοντες θέλω φιλώσεν, γίνοντες θέλω φιλώσεν. Κάθε βράδυ όραμα σε πολύ με λεπώ, άφηκε πως κι σε εγκαλιόπω μου και τα μαλλία σπλεκώ, πως κι σε εγκαλιόπω μου και τα μαλλία σπλεκώ, και τα μαλλία σπλεκώ.
περνέμεν κρυψόμεν σαν κολτούγιας κι νερθάν πολύ να περνέμεν κρυψόμεν σαν κολτούγιας. Στράτα συγκιανσμένων και εσύ μήχος το μούδες και τα στράτα συγκιανσμένων και εσύ μήχος το μούδες. Να σάλω τα φαρμάκια να σέναν τρέχνετε μάτα και να σάλω τα φαρμάκια. Πώς να παρηγορώσουν με σέντα κέρδια με φάγαν και εκεί κατηγορώσουν και με σέντα κέρδια με φάγαν και εκεί κατηγορώσουν. Το ακριβόν εσύ τε μόνο το έναν όταν σνοίζον έρχεσαι ενέρτε πάω το αίμα ανοίξιν και τσίτσακι με παρχάρι μανούσακιν μαλάμαμ και χρυσονί έναν και μαναχωνί ανοίξιν και τσίτσακι με παρχάρι μανούσακι μαλάμαμ και χρυσονί έναν και μαναχωνί. Η θάλασσα τον παν και έρχον παπορέ αν θες φέρνε με τη χαρά αν θες φέρνε με ζωρέ ανοίξιμ και τσίτσακι με παρχάρι μανούσακι μαλάμαμ και χρυσονί αν και μαναχωνί ανοίξιμ και τσίτσακι παρχάρι μανούσακι μαλάμαμ και χρυσονί αν και μαναχωνί.
ούτε μόνο η καρδιά το έχει και δεν κυλάει. Να τότε μόνο η καρδιά το έχει και δεν κυλάει. Τα χιλιά μου λέγανε και γελούν και να τον πω πες κλαίει. Και τα χιλιά μου λέγανε και γελούν να τον πω πες κλαίει. Αγαπώ σε κι έρχομαι εσύ παραμερίσμεν. Εγώ αγαπώ σε κι έρχομαι εσύ παραμερίσμεν. Τόσοι λέγον καρδοπονείς σίτε γελοκλενίσμεν. Και τόσοι λέγον καρδοπονείς σίτε γελοκλενίσμεν. Εσύ τη νύχτα σκλέφτες, το καρδόπο μου αγραβέλο και εσύ τη νύχτα σκλέφτες. Κρύφα πεμενετρίεσες που θεμόντριτ και φεγγες. Κρύφα πεμενετρίεσες που θεμόντριτ και φεγγες. Και πιέσω καλόνι, απ' στην καρδιά με βγαίνεις και πιέσω καλόνι. Σε χελγόνες ναι και ξέρες κι αγάπης του μυστικόνι. Σε χελγόνες ναι και ξέρες κι αγάπης του μυστικόνι. Κόπον σου κουρπανό δεν κι αγγείται. Να το λέξει κόπον σου κουρπανό δεν κι αγγείται. 60 χρονών γερόνταν έφτασα το γεννήτε. Έφτασα το γεννήτε. Και 60 χρονών γερόνταν έφτασα το γεννήτε. Πάμε την Παναγία. Το λέξει κόμπο σου να το δεν σχαμελάνει. Να το λέξει κόμπο σου να το δεν σχαμελάνει. Μπάσκεται να συνετρώτης αν σον εξέρς πολλάει. Να σον εξέρς πολλάει. Μπάσκεται να συνετρώτης αν σον εξέρς πολλάει. Είπαμε την Παναγία. Πάτερ τυχευτάω, πάτερ τυχευτάω. Με τα μαύρα έρθαω, με τα μαύρα έρθαω και με τα άσπρα θα πάω και με τα άσπρα θα πάω. Σαπόθαν που γέρανα,
Αμήν. Ορφά παιδιά. Φέγγιμ τον ταπάνα μου το καρακάβα. Είσαι με τα σύμπτων εμάγραμμένον είναι κι απάν. Είσαι με τα σύμπτων εμάγραμμένον είναι κι απάν. Γραμμένον είναι κι απάν. Κορελάσε με τερά, με τεμένα ζεσκάλα. Κορελάσε με τερά, με τεμένα ζεσκάλα. Εγώ θα τράνινω σε με το μέλ και το γάλα. Εγώ θα τράνινω σε με το μέλ και το γάλα. Με το μέλ και το γάλα. Ωραία, μπράβο. Επιτελείο του εδώ στην απόψινή μας εκπομπή. Μπορεί να αργήσαμε, σίγουρα αργήσαμε, αλλά πιστεύω ότι άξιζε τον κόπο. Κάτι το οποίο εμείς δεν κάνουμε ποτέ τόσες εκπομπές να αργούμε να ξεκινήσουμε. Όμως πιστεύω ότι άξιζε τον κόπο, γιατί ο Χρήστος Ακριτίδης είναι απολαυστικός στην εκπομπή μας εδώ. Τον ευχαριστούμε. Θα έχουμε και συνέχεια αμέσως μετά τους χορηγούς που θα δούμε. Θα παρουσιάσουμε στο ξεκίνημα εδώ τα δύο δώρα τα οποία θα δώσουμε αμέσως μετά τους χορηγούς. Θα σας τα παρουσιάσω εγώ εδώ και θα πούμε κάποια πράγματα σε σχέση με τα δώρα και το ποιος θα τα κερδίσει. Μετά τους χορηγούς όμως και εδώ πάλι μαζί μας εδώ να είστε για να απολαύσουμε και πάλι Χρήστο Ακριτίδη μαζί, είπαμε, με Γιάννη Παπαδόπουλο από το Ζερβοχώρι, εκεί όπου είναι και ο φίλος μου ο Μπάμπης ο χοροδιδάσκαλος, είναι ο Μπάμπης είναι χοροδιδάσκαλος εκεί του Ποντιακού το Σύλλογο από τη Βέρεια, ο Καπουρτίδης, ο Μπάμπης, τον είχα δώσει εκπομπή. Χρήστο, Ζερβοχώρι. Πρωτοχώρι Νάουζας, είχε έρθει στο Βαρκελόνη να χορέψει, Δημήτρης ο Φουντουκίδης. Δημήτρης ο Ακιμίδης και Χρήστος Ακριτίδης λοιπόν. Και στη συνέχεια είπαμε ο Χρήστος Ασφαλτίδης και η Εφησία. Στη συνέχεια βέβαια, αμέσως μετά τους χορηγούς να τους δούμε. Οι χορηγοί μας λοιπόν τους είδαμε και εμείς πάλι, μην ξεχνάμε, όπως έχω πει και στο ξεκίνημα της εκπομπής, μουσική, απολαυστική συντροφιά, πάντα ποντιακή, εδώ στον Εύξηνο Πόντο, στο Top Channel. Ακριτίδης Χρήστος μαζί με όλο το επιτελείο, θα μας τους παρουσιάσει και πάλι σε λίγο ο Χρήστος. Λοιπόν, εμείς ξεκινάμε, Χρήστο Ακριτίδη, να δούμε και ποιους έχουμε στη συνέχεια μαζί μας. Ο Ασφαλτίδης μπορεί να τηλεφωνήσει. Ο Ασφαλτίδης ο Χρήστος. Ναι, για το κομμωτήριο. Λοιπόν, να παρουσιάσω και τους δύο φίλους και συνεργάτες. Ο Χρήστος ο Ασφαλτίδης, ο γνωστός μη εξαιρεταίος, Χωριανός από το Μεσόβουνο, συνεργάτης, και το νέο μέλος της οικογένειας, η Έφη Σιδερίδου. Έφη Σιδερίδου από την Άρδασα, Έφη. Πολύπλευρο ταλέντο. Από το Ανατολικό. Ασοίνελη. Ασοίνελη. Πάμε παιδιά. Όλα τα κορτσόπα, όλα
τσομπά, πάντες σειρανοί, πάντες σειρανοί. Χορέψτε, ναι μορφά τα νέλια, ναι μορφά τα νέλια. Κουρπανάινούμεν, να το σε σαν τα ψιά, να το σε σαν τα ψιά. Στο καλύβι σ' ιερά σιρίζω τραγώδωσεν και να μον άνοιξες νοπολί πάντα θα και λαϊδώσεν και να μον άνοιξες νοπολί πάντα θα και λαϊδώσεν. Ο καημένος πολίτης πάντα κλωσκέται να λύτης και πόσα φορά σε μόνα σε με πουλήμ στο σπίτης, πόσα φορά σε μόνα σε με πουλήμ στο σπίτης. Ξέρες τρίγωνα μου και τεμώ την καρδία, αν ξέρες τρίγωνα μου και τεμώ την καρδία και να σε καλλιοπόμουνα πες κι δεν βγαίνεις καμία, αν σε καλλιοπόμουνα πες κι δεν βγαίνεις καμία. Ο καημένος πουρίτης πάντα λασκέται να λύτης και πόσα φορά σε μόνα σε με πουλήμ στο σπίτης, πόσα φορά σε μόνα σε με πουλήμ στο σπίτης. Αγαπώ σε şekerim, αγαπώ σε şekerim. Θα πάρω στην Καλλιόπο, θα πάρω στην Καλλιόπο, σου μου πω στην Καλλιόπο, σου μου πω στην Καλλιόπο. Τσαρούσια, με γάστα τα τσαρούσια.
شام غرستان لاسكومي من دردره لاسكومي من دردره Διάμι θεγατέρας μάρε τα παλικάρια, μάρε τα παλικάρια. Πρώτο Θεός το Χριστός τρώω την Παναγίας, πρώτο Θεός το Χριστός τρώω την Παναγίας, πρώτα δύο λείψαν από κοίτα συγκαρδίας, πρώτα για λείψαν από κοίτα συγκαρδίας, που κοίτα συγκαρδίας. Κατά κεφάλο λιθαρέ θα κυλήσω, αδάσω κατά κεφάλο λιθαρέ θα κυλήσω, άντουσα μέσα στα λένα τα σερέ θα τυλίσω, άντουσα μέσα στα λένα τα σερέ θα τυλίσω, τα σερέ θα τυλίσω. Πάλι έγινε τη μάναν, πολύ τη μάναν και πήσανε δύο παιδεία. Αχ, πήσανε δύο παιδεία. Και έναν ο χαρόν επέρεν, πολύ με πέρεν, έναν ο χαρόν επέρεν, πολύ με πέρεν, και τ' άλλον η ξενιτία, και τ' άλλον η ξενιτία. Και ο θανάτων, πουλί μου θανάτων, σε νύχια και ο θανάτων, πουλί μου θανάτων, και τα δύο έναν κείνεν, αχ, τα δύο έναν κείνεν. Ζίασα και Τερέσα, πολύ με Τερέσα, ζίασα και Τερέσα, πολύ με Τερέσα, δεν ξενίτα βαρύνε, δεν ξενίτα βαρύνε. Ρωσία το σιριζέν, πότα με το βότ, Ρωσία το σιριζέν, πότα με το βότεν. Θα έρθει το μη χονταρνίν και να πέσα σφότ, θα
φέρτε το μικρό ταρνί και να πέσα σφότε. Ψηλά σαράσια σκούμεν σαν καλύβο πάμενο, ψηλά σαράσια σκούμεν σαν καλύβο πάμενο. Οθήν και καβαράδες σκούμεν τάρνο πόμανάμενο, οθήν και καβαράδες σκούμεν τάρνο πόμανάμενο. Λέω εγώ να σαν εμάς, μπράβο στα παιδεία, μπράβο στην Εύη την Σιδερίδου, στον Χρήστο τον Ασφαλτίδη, Δημήτρης Φουντουκίδης, ο Γιάννης ο Παπαδόπουλος και ο Χρήστος Ακριτίδης, τους οποίους έχουμε μουσικούς λοιπόν εδώ, με συντροφιά, καλή για σήμερα, είπαμε ότι αργήσαμε, αλλά άξιζε τον κόπο. Χρήστο, είμαστε έτοιμοι? Έτοιμοι είμαστε, Δημήτρη. Παρατήρησα ότι είπες τα ονόματα των συνεργατών μου χωρίς να δεις κάποιο κείμενο. Και με έκανε εντύπωση. Δεν χρειάζεται γιατί. Καλό θυμητικό ή γράψανε στην καρδιά σου τα παιδιά και αυτό είναι ευχάριστο. Σίγουρα, Χρήστο, είναι καλό αυτό και τώρα μου δίνεις την ευκαιρία να πω πριν ξεκινήσουμε και πάλι ότι εδώ στο κανάλι μας, στο Top Channel, είμαστε όλοι. Το έχω πει επανειλημμένα και στο ξεκίνημα των εκπομπών, είμαστε μια οικογένεια όλοι. Το ίδιο είμαστε και εδώ στην εκπομπή. Και γι' αυτό αλλήμον να γνωρίζω εγώ την οικογένεια την οποία έχω εγώ εδώ μέσα. Γιατί έτσι το νιώθω εγώ. Πήγαμε κάπως δυναμικά στην έναρξη και παράληψή μου να ευχαριστήσω από την διεύθυνση του καναλιού για την φιλοξενία την σημερινή και τις υπόλοιπες φορές που έχω φιλοξενηθεί. Είμαστε μια οικογένεια εδώ, Χρήστο, και οφείλουμε πάντα την οικογένειά μας να την έχουμε πάντα καλά εδώ και βέβαια σίγουρα με τη συντροφιά τη δική σας εδώ. Αλλήμον είπαμε ζωντανά τραγούδια, τα τραγουδία σαν ας λέω ιδιαίτερα για τα ημέρας του είναι ούτε ημέρας, έτσι, χριστουγεννιάτικα ημέρας. Το είπαμε ζωντανά, δεσμευτήκαμε ζωντανά και το πράξαμε. Είμαστε σήμερα εδώ. Ακριτήρης Χρήστος λοιπόν τον απολαμβάνουμε και πάλι με τα τραγούδια του για όλους εσάς. Για εσάς λοιπόν, όπως και την επόμενη εκπομπή και πάλι θα έχουμε ζωντανή μουσική συντροφιά πάντα. Πάμε Δημητράκη. Και να δω στον κόσμο να αγαπώ ή να θέλω και εσένα. Να δω στον κόσμο να αγαπώ ή να θέλω και εσένα. Αν δεν στεβάσω να νύχτην και ρωτά για εμένα. Και να δεν στεβάσω να νύχτην
την και ρωτάγεται εμένα. Εγώ γιατί σε εγκαίμονον σύρρωτησε φτάστον πονών. Το κεφάλι ψω μαξίλαρ όνος είμαι στον δρόμο. Το κεφάλι ψω μαξίλαρ όνος είμαι στον δρόμο. Σταυρόν είναι Θεό μπροσκίνα, κορκρεμάσον ένα σταυρόν είναι Θεό μπροσκίνα. Σεραντάψια σημίγε στερνιά γαμπάιναν, σεραντάψια σημίγε στερνιά γαμπάιναν. Εγώ γιατί σε εγκαίμονον σύρρωτησε φτάστον πονών. Το κεφάλι ψω μαξίλαρ όνος είμαι στον δρόμο. Το κεφάλι ψω μαξίλαρ όνος είμαι στον δρόμο. Δημήτρη, εσύ να πω στους φίλους, βέβαια και εγώ θα πρέπει να, μια και είναι η μέρα στη Χριστό, να αφιερώσω τα τραγούδια σου σίγουρα στην οικογένειά μου που με βλέπουν ανελιπώς, στα πεθερικά μου και στη μικρή την Κωνσταντίνα την Τζαβδαρίδου, είναι 17 μηνών Χρήστο, και όταν βλέπει στην εκπομπή, όταν βλέπει την εκπομπή, συνέχεια χτυπάει το πόδι, τραγουδάει και χορεύει. Μικρή Κωνσταντίνα. Υπάρχει συνέχεια. Σέραν τα μήλα κοκκίνα πουλίμ, σέραν τα μήλα κοκκίνα για βρήμ και σε ένα μαντήλ δεμένα, και σε ένα μαντήλ δεμένα. Σέραν τα σέφτας και ανέφτας πουλίμ, σέραν τα σέφτας κι ανέφτας για βρήμ και βρήξα μόνο εμένα, και βρήξα μόνο εμένα. Για έλα πλήμ και με τεμέν έλα για βρήμ και να το τομάτο τερέμας πουλήμ θα σύρει και πέρτα πουλήμ, και θα σύρει και πέρτα πουλήμ. Σέραν τα μήλα κοκκίνα πουλίμ, σέραν τα μήλα κοκκίνα για βρήμ και εσύ σειραντής εμένα, εσύ σειραντής εμένα. Και ναι παραρνήμ και τη στρατάνε για βρήμ, και ναι παραρνήμ και τη στρατάνε πολύ, το θα φέρτσε σε μένα, το θα φέρτσε σε μένα. Για έλα πολύ με τεμέν έλα για βρήμ και να το τομάτο τερέμας πολύ θα σύρει και πέρτα χολή, και θα σύρει και πέρτα χολή. Μορφά μου ρέξε βάνε τα φωτά τα Γιάννη,
Άμα μου ηρέξε πάνε τα φωτά τα Γιάννη. Να ηλιτή μαυρό μανάνα ντε μας που κιθάνει. Να ηλιτή μαυρό μανάνα ντε μας που κιθάνει. Αγαπουνε τον αραπέγο τον κοτσάμανον. Αγαπουνε τον αραπέγο τον κοτσάμανον. Την υφέν την πάτε μόρφων θα τροιάτε ο χαρόν. Την υφέν την πέντα μόρφων θα περέτε ο χαρόν. Θα εινούμε και με τα γολγόνο. Όμο ερώς θα εινούμε και με τα γολγόνο. Θα λασκούμε μέσα νύχτη και γνεφίζω κορτσόπ. Θα λασκούμε μέσα νύχτη και γνεφίζω κορτσόπ. Έλα Σπαντήλη, έλα. Μπράβο. Μπράβο λοιπόν στα παιδιά, και πάλι είπαμε μουσική συντροφιά σήμερα. Δυστυχώς εμείς σίγουρα αργήσαμε, όμως λέω και πάλι ότι άξιζε τον κόπο. Να ευχαριστώ τα παιδιά όλα, όλους τους μουσικούς. Η Έφη, η Σιδερίδου στο Τουμπερλέκι, στο Ανατολικό. Ο Ασφαλτίδης ο Χρήστος στο Κλαρίνο από το Μεσόβουνο. Ο Δημήτρης ο Φουντουκίδης από το Ροδοκόρι ήταν στο Αρμόνιο. Ο Παπαδόπουλος ο Γιάννης στον Ταούλη από το Ζερβοχώρι, στα Σιβέρια, Μερέα και Αλοικές. Ο Δημητράκης ο Ιωακημίδης από τους Πύργους στη Λύρα. Και τελευταία τον φίλο μας τον Χρήστο τον Ακριτίδη στο τραγούδι με τα τραγούδια του, τον οποίο και ευχαριστώ πάρα πολύ για την σημερινή παρουσίαση. Εγώ σήμερα είμαι ένα τηλεθεατής, απολαυστικός βέβαια, μια και εδώ η μουσική συντροφιά είναι πάρα πολύ καλή. Χρήστο, σε ευχαριστώ και πάλι για την παρουσίαση εδώ. Δημήτρη, ευχαριστώ και εσένα για τη φιλοξενία σου. Ευχαριστώ και τους συνεργάτες μου που βρεθήκαν σήμερα μαζί μας εδώ και κράτησαν τη συντροφιά. Και εύχομαι ο κόσμος, πραγματικά αυτός που μας αφιέρωσε την ώρα του και μας είδε, να πέρασε καλά. Και πάλι υγεία και καλές γιορτές. Πέρασανε καλά, Χρήστο. Εγώ πάντως χαίρομαι γιατί βλέπω εδώ ότι εκτός από την μουσική οικογένεια που έχουμε εδώ, ότι σε βλέπω ότι είσαι με νεολαία. Γύρω είναι παιδιά, νέα παιδιά όλοι. Μαζί και ο Χρήστος. Ασφαλτίδης. Σίγουρα. Μπορείς να κάνεις κάτι για το κομμωτήριο που είπαμε? Λοιπόν. Ποιος το κέρδισε? Είπαμε το κομμωτήριο είναι για την Σοφία την Σαμαρά. Είπαμε υπάρχει και βαφή και σίγουρα δεν ξέρω αν το χρειάζεσαι, Χρήστο. Βέβαια. Σίγουρα. Η φασαρία γι' αυτό γίνεται. Λοιπόν, Χρήστο, σε ευχαριστούμε. Έτσι, χαριτολογούμε. Και πιστεύω ότι όταν με την πρόσκληση πάμε θα είσαστε εδώ, σίγουρα. Πάμε.